Αυτό που είπε ο κ. Βαρουφάκης μιλώντας στο ντοκιμαντέρ του Paul Mason, ότι δηλαδή θα κλείσουν οι τράπεζες πριν κλείσουν οι τράπεζες. Και που το ακολούθησε μια δημόσια δήλωση ότι δεν πρόκειται να κλείσουν οι τράπεζες την ώρα που πήγαινε για τη σύσκεψη που αποφάσισε τελικά στο κλείσιμό τους. Πώς το κρίνετε εσείς? Εγώ προσωπικά. Ναι. Πώς το ακούτε? Το ακούω ως ηλίθιο. Ηλίθιο. Ναι, ναι. Και πάρα πολύ επικίνδυνο αν είναι έτσι. Αν είναι έτσι, πραγματικά. Ναι, υπάρχει ομολογία, αυτό... κύριε Βέτα. Πώς. Υπάρχει ομολογία πλέον. Πώς το κρίνω εγώ. Ναι, ναι, αυτό και τη κυβέρνηση στην ουσία, ότι ξέρατε από τις 21 Ιουνίου είχατε προαναγγείλει τα capital controls. Καταρχήν τα capital controls ήταν ως αποτέλεσμα μιας. Γιατί αυτά πληρώνονται τώρα. Έτσι, αυτά πληρώνει η διαπραγμάτευση. Οικονομία αυτή τη στιγμή. Ο κ. Καρακούς πιστεύει, για παράδειγμα, ότι εμείς ήρθαμε στην κυβέρνηση, έπρεπε να συνεχίσουμε την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, δεν έπρεπε καν να διαπραγματευτούμε. Εγώ είμαι ο τελευταίος που ισχυρίζομαι πως έγινε λάθη στη διαπραγμάτευση. Παρ' όλα αυτά, αν ο κ. Καρακούς πιστεύει πως έπρεπε να κάτσουμε με σταυρωμένα χέρια ή να παραδοθούμε. Καλύτερα να καθόσουμε με σταυρωμένα χέρια. Δυστυχώς έτσι όπως διαπραγματευτήκατε, θα κάνετε όλα χάλασα. Καλύτερα. Δεν σας είπα να κάνετε αυτό. Αλλά έτσι όπως τα κάνετε δυστυχώς. Δεν θα άνοιγε η κουβέντα για το χρέος. Δεν θα τέλειωνε το θέμα της αρκεφαλοποίησης. Δεν θα πηγαίναμε σε όλα αυτά τα πράγματα. Μια στιγμή, ένα σχόλιο. Έχουν βγει ο κύριος Τσακαλώτος και ο κύριος Βαρουφάκης και έχουν πλέον ομολογήσει τα εξής. Πρώτον, ότι δεν είχαν σε καμία περίπτωση ζητήσει διαγραφή χρέους. Δεν ήταν ποτέ στην ατζέντα διαγραφή χρέους. Προσέξτε, έτσι βγήκε αυτή η κυβέρνηση. Με το πρόσχημα, με την προμετωπίδα ότι θα διαγράψουν το χρέος και θα κάνουν ευρωπαϊκή διάσκεψη χρέους. Δεν είχαν ποτέ και το ομολογήσανε. Και ένα δεύτερο, αυτό που τους λέγαμε όλο τον καιρό, ότι προσέξτε, το Brexit είναι όπλο στα χέρια των δανειστών. Και όχι το όπλο στα χέρια τα δικά σας. Και ήρθαν και το είπε ο κύριος Τσακαλώτος, είπε τελικά λέει τον Brexit ήταν όπλο στα χέρια. Το καταλαβαίνετε. Μια διαπραγμάτευση η οποία δεν είχε καμία υπόσταση. Το δείξαν ακριβώς στην Ελλάδα. Ο κύριος Καραγκούρης προσπαθεί να δημιουργήσει ερωτήσεις. Και σε όλα αυτά κλείσαν και τις τράπεζες.